Γεια σας φίλοι μου αγαπημένοι, φωτεινές μου ψυχές. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και πάνω απ' όλα με υγεία. Φυσικά, λόγω των ημερών, να έχετε μπει κι εσείς σε mood Χριστουγέννων. Σας ευχαριστώ για τα like, για τις εγγραφές σας, για την αποδοχή σας γενικότερα. Σας είμαι ευγνώμων, θα το λέω κάθε φορά. Είστε η δύναμή μου. Και εμείς συνεχίζουμε δυναμικά και πάμε να δούμε το επόμενο θέμα μας, το οποίο είναι βασικοί λόγοι που μας κρατούν δυστυχισμένους και δεν μπορούμε να βιώνουμε χαρά στη ζωή μας, να βλέπουμε τα πράγματα θετικά, να εξελισσόμαστε και με λίγα λόγια να βιώνουμε την ολότητά μας. Από την ώρα που θα γεννηθούμε, έχουμε την ανάγκη να ακούμε καλά λόγια, αληθινά λόγια, λόγια αγάπης. Αυτό είναι κολόνα στήριξης για ένα παιδί, για να έχει υγεία αυτοπεποίθηση, έτσι ώστε να αναπτύσσεται και να εξελίσσεται στην ενήλικη ζωή του. Αν αυτό δεν γίνει στην βρεφική παύλα παιδική του ηλικία, τότε αυτό στην ενήλικη ζωή του έχει δύο κινδύνους. Ο ένας κίνδυνος είναι ότι έχει εξάρτηση από τους άλλους να του λένε πάντα καλά λόγια. Με αποτέλεσμα να κάνει πάντα αυτό που θέλουν οι άλλοι, να λέει πάντα ναι, γιατί θέλει να είναι αρεστός και να είναι αποδεκτός. Ο δεύτερος κίνδυνος είναι ακριβώς το αντίθετο. Η απογοήτευση από τα άσχημα λόγια των άλλων τον ρίχνουν ψυχολογικά. Φυσικά όμως εξακολουθεί να έχει την εξάρτηση από τη γνώμη των άλλων. Αυτό από μόνο του, φίλοι μου, δημιουργεί μια ζωή δυστυχισμένη, αλληλοεξάρτησης και φυσικά προκύπτουν και όλα τα υπόλοιπα θέματα που θα δούμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι αυτά. Δυστυχισμένος είναι αυτός που αντί να αντιμετωπίζει την αλήθεια, την αποφεύγει και την κουκουλώνει. Δυστυχισμένος είναι αυτός που εξαρτάται από το τι λένε και το τι σκέφτονται οι άλλοι για αυτόν. Δυστυχισμένος είναι αυτός που αντί να βάζει προσπάθεια και ενέργεια για την επίλυση ενός προβλήματος, αρνείται την ύπαρξή του, όσο και τις περιστάσεις που το δημιουργούν, με αποτέλεσμα να μένει στη στασιμότητα. Δυστυχισμένος είναι αυτός που δεν αποδέχεται τον πόνο μιας κατάστασης, μιας απώλειας ή μιας ματέωσης και γεμίζει τη ζωή του με υποκατάστατα για να μην το σκέφτεται. Δυστυχισμένος είναι αυτός που δεν αποδέχεται ότι δεν γίνεται να είναι αρεστός σε όλους. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συναισθήματα για κάποιον άλλον και φοβάται μην τον χάσει ή νιώθει ότι δεν μπορεί να τον κρατήσει, δημιουργεί υποκατάστατο. Δηλαδή, υποδεικνύει ένα ευχάριστο προσωπείο για να μπορέσει να τον κρατήσει κοντά του. Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργεί εσωτερικά μεγάλη απογοήτευση στον εαυτό του, γιατί δεν είναι η αλήθεια του. Δυστυχισμένος είναι αυτός που θεωρεί ότι η αναγνώρισή του εξαρτάται από το τι θα πούν οι άλλοι. Αν πούν καλά πράγματα για αυτόν, όπως είδαμε και παραπάνω, είναι εντάξει. Αν δεν πούν καλά πράγματα για αυτόν, δεν είναι εντάξει. Δυστυχισμένος είναι αυτός που τίποτα δεν του φαίνεται αρκετό. Δυστυχισμένος είναι αυτός που αφήνει τη ζωή του να τον εξουσιάζουν οι άλλοι. Δυστυχισμένος είναι αυτός που επιλέγει να είναι πάντα θυμωμένος. Δυστυχισμένος είναι αυτός που δεν λέει ποτέ ευχαριστώ. Δυστυχισμένος είναι αυτός που λέει πάντα ναι αγνοώντας τις δικές του επιθυμίες. Δυστυχισμένος είναι αυτός που βρίσκεται σε μία σχέση που τον στενοχωρεί, δίνοντας έτσι στον άλλον την εξουσία να τον χειρίζεται και να δημιουργείται η σχέση θήτης και θύμα. Δυστυχισμένος είναι αυτός που δεν εκπληρώνει τους στόχους και τα όνειρά του, μένοντας στην αναβλητικότητα και έχοντας πάντα μια δικαιολογία στο στόμα. Βασικός λόγος: φόβος, χαμηλή αυτοπεποίθηση, ανασφάλεια. Είναι πολύ σημαντικό, αγαπημένοι μου, για να μην βιώνουμε όλα τα παραπάνω, να κατανοούμε εμάς. Εάν κατανοήσουμε εμάς, αν δεν κατανοήσουμε εμάς, τότε προκαλούνται μεγάλα μπλοκαρίσματα και αν στην τρυφερή ηλικία των παιδικών μας χρόνων δεν έχουμε λάβει λόγια αγάπης και αποδοχής, η εξάρτησή μας από τους άλλους επηρεάζει την καθημερινότητά μας, επιβραδύνει την πορεία μας προς το φως, δημιουργεί σχέσεις εξάρτησης θύμα και θήτη που χαρακτηρίζονται από χειριστικές ενέργειες,
τοξικές συμπεριφορές και οδηγούν σε αδιέξοδες καταστάσεις, με θλίψη. Η θλίψη, φίλοι μου, είναι ύπουλη. Έρχεται σιγά σιγά και αργά αργά. Πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουμε, μας κάνει όμως άπραγους και γενικότερα αφήνουμε στη ζωή να μας οδηγεί και όχι να την οδηγούμε. Από την άλλη, αν αποφασίσετε να κατανοήσετε εσάς και να κάνετε αυτό που θέλετε εσείς, με προτεραιότητα και αγάπη εσάς, θα ανακαλύψετε ποιοι πραγματικά είναι δίπλα σας με ανιδιοτέλεια. Αν αποφασίσετε να ομολογήσετε την αλήθεια σας και τα θέλω σας, θα ανακαλύψετε ποιοι σας παροτρύνουν. Αν αποφασίσετε να πείτε όχι σε όλους αυτούς που λέτε πάντα ναι, τότε θα δείτε ποιοι πραγματικά είναι και τι θέλουν από εσάς. Αν αποφασίσετε να τους ξεβολέψετε από τη συνήθειά τους, τότε θα δείτε το πραγματικό τους πρόσωπο. Αν αποφασίσετε να κατανοήσετε εσάς, δημιουργείτε μια ζωή αληθινή, χωρίς υποκρισίες, ψέματα, μέσα στη δραστηριότητα, τη δημιουργικότητα, με χαρά και με λίγα λόγια εξουσιάζετε εσείς τη ζωή σας, χωρίς φόβο. Η ουσία της ζωής είναι η αλλαγή, η εξέλιξη, η πνευματική μας ανάπτυξη, το να αποφεύγουμε να προχωράμε μπροστά προς την αλήθεια μας, γιατί φοβόμαστε να αντιμετωπίσουμε την κοινωνία και το τι θα πει ο κόσμος, κάνει τη ζωή μας ρηχή και επιφανειακή. Δουλειά σπίτι, σπίτι δουλειά. Μας βάζει αυτομάτως σε καταστολή, δηλαδή νιώθουμε και μάλλον νιώθουμε σιγά σιγά την παρέτηση να μας πλησιάζει. Όταν αποφασίσετε να κατανοήσετε εσάς, δηλαδή να δώσετε αγάπη σε εσάς, θα καταλάβετε ότι δεν υπάρχει άλλο φάρμακο για την αγάπη, παρά περισσότερη αγάπη. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε τους τρόπους για να κατανοήσουμε τον εαυτό μας και να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε πολλά από τα παραπάνω που είδαμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Αν θελήσετε κάποια συνεδρία, έτσι ώστε να φύγετε από μια δυσάρεστη κατάσταση, επικοινωνήστε στο email που έχω στα σχόλια. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο και καλή συνέχεια. Γεια σας.